Ο Δήμος Παραναιστείου είναι ο ανατολικότερος δήμος της Μακεδονίας. Συνορεύει βόρεια με τη Βουλγαρία, νότια με το Δήμο Νικηφόρου και το νομό Καβάλας, δυτικά με την κοινότητα Σιδηρονέρου και το Δήμο Δράμας και ανατολικά με το νομό Ξάνθης. Η έδρα του Δήμου, το Παρανέστη, βρίσκεται σε απόσταση 39 χιλιόμετρων από την πρωτεύουσα του νομού, τη Δράμα. Ο Δήμος Παραναιστείου φιλοξενεί έναν μεγάλο αριθμό οικισμών, από τους οποίους εκείνοι που βρίσκονται γύρω από το Παρανέστη χαρακτηρίζονται από ημιορεινή μορφολογία, ενώ οι υπόλοιποι έχουν σαφή ορεινό χαρακτήρα. Βρίσκεται μέσα στη λεκάνη απορροής του Νέστου ποταμού με μέσο υψόμετρο στον οικισμό του Παραναιστείου 120 μέτρα, ενώ το μέγιστο υψόμετρο στα όρια του Δήμου είναι 1953 μέτρα στη θέση Ντελίμποσκα στο Φρακτό. Ο Δήμος Παραναιστείου καταλαμβάνει έκταση 788.934 στρεμμάτων, κατέχοντας έτσι τη δεύτερη θέση μεταξύ των δήμων της χώρας μας αναφορικά με την έκτασή τους. Πρόκειται για δήμο ορεινό, που στο μεγαλύτερο τμήμα του διασχίζεται από τον ποταμό Νέστο και τους παραποτάμους του και καλύπτεται από το δυτικό τμήμα της οροσειράς της Ροδόπης. Στα διοικητικά του όρια και στο βορειότερο άκρο του, στη δασική ενότητα που είναι γνωστή ως δάσος Φρακτού, βρίσκεται το μοναδικό παρθένο δάσος Παραναιστείου που καταλαμβάνει έκταση 5.892 στρεμμάτων και έχει χαρακτηριστεί ως διατηρηταίο μνημείο της φύσης. Πρόκειται για το μοναδικό παρθένο δάσος της χώρας μας. Είναι το σημαντικότερο του είδους του στην Ευρώπη και αποτελεί περιοχή ιδιαίτερης σημασίας που βρίσκεται σε ειδικό καθεστώς διαχείρισης. Κατά μήκος του άξονα, από το Παρανέστη προς το Παρθένο δάσος, υπάρχουν οι ιαματικές πηγές των Θερμιών. Ο Δήμος Παραναιστείου αποτελεί μια πράσινη γωνιά της χώρας μας με τεράστιο περιβαλλοντικό και οικολογικό ενδιαφέρον. Οι κάτοικοι ασχολούνται με την κτηνοτροφία, την υλοτομία, ελάχιστα με τη γεωργία και τα τελευταία χρόνια με τον τουρισμό. Η αξιοποίηση του ορεινού όγκου της περιοχής με το ιδιαίτερο ανάγλυφο, τους πολυάριθμους καταράκτες, όπως της Αγίας Βαρβάρας, του Λεπίδα, του Τραχωνίου, γνωστού και ως Λιβαδίτη.
του σκοτεινού, των καταρρακτών του παρθένου δάσους, διασκορπισμένους μέσα σε δάση δριός, οξιάς, σιμίδας, πεύκης και έλατου, τα πολυάριθμα γεφύρια, καθώς και η πλούσια πανίδα προσελκύουν το ενδιαφέρον πολυάριθμων επισκεπτών. Τον επισκέπτη εντυπωσιάζουν τα δύο υδροηλεκτρικά φράγματα του Νέστου ποταμού. Σημαντικά επιτεύγματα της σύγχρονης τεχνολογίας, δηλαδή το φράγμα της πλατανόβρυσης και το φράγμα του θησαυρού που σχηματίζει τεχνητή λίμνη κατά μήκος της παλιάς κήτης του ποταμού. Η Ιερά Μονή Μεταμόρφωσης του Σωτήρου στην Πρασινάδα προσελκύει επισκέπτες όλο το χρόνο. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Ροδόπης στο Παρανέστη, ένα από τα καλύτερα μουσεία φυσικής ιστορίας στα Βαλκάνια, αποτελεί το ορμητήριο για τις εξορμήσεις των φυσιολατρών που επισκέπτονται την περιοχή. Οι φιλόξενες ξενοδοχειακές μονάδες και το καλό φαγητό. Η φιλοξενία των κατοίκων της περιοχής και η δυνατότητα για ανάπτυξη δραστηριοτήτων, όπως η περιήγηση στα μεγάλα μονοπάτια. Το ράφτινγκ και το κανό στο Νέστο. Η αναρρίχηση, η υπασία, η τοξοβολία στην ευρύτερη παρανέστια περιοχή, η ποδηλασία στον ποδηλατόδρομο,
καθιστούν το Παρανέστη έναν ελκυστικό προορισμό για όποιον ξέρει να αγαπά και να σέβεται το περιβάλλον. Στον επίγειο αυτό παράδεισο δραστηριοποιείται το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Παρανεστίου, ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα που ιδρύθηκε με τη συνεργασία του ΙΠΕΠΘ και του Δήμου Παρανεστίου το 2002. Στόχοι του είναι η ευαισθητοποίηση, ενημέρωση, εκπαίδευση και ενεργοποίηση των μαθητών και γενικά των πολιτών, ώστε να αναπτυχθούν στάσεις και συμπεριφορές που θα συμβάλλουν στην προστασία του περιβάλλοντος. Για την υλοποίηση των προγραμμάτων του, διαθέτει κτίρια με εργαστηριακό εξοπλισμό, συνεδριακό χώρο και οικισμό φιλοξενίας των μαθητών και των εκπαιδευτικών.